Καλώς ήρθατε στο Βόντο. Είναι το δεύτερο παιχνίδι με τους Orlando Magic. Είναι σήμερα τα playoff συνεχίζονται. Χθες ισοφάρισαν οι Utah Jazz και οι Dallas Mavericks στη σειρά τους. Ενώ δύσκολα τα πράγματα για τους Nets που προσπάθησαν να διεκδικήσουν τους Raptors και τους Philadelphia 76ers. Να δούμε το injury report. Αναβαθμίστηκαν από out σε day-to-day και ο MC Double και ο Aaron Gordon. Επίσης αναβαθμίστηκε σε day-to-day ο Έρσαν, ο οποίος δεν νομίζω να παίξει. Έγιναν κάποιες δηλώσεις. Έχουμε εδώ πέρα τις δηλώσεις του Μιχάλη που λέει ότι σε απάντηση, μάλλον σε ερώτηση για το ότι ο Γιάννης δεν πήρε πολλές φορές την μπάλα στην τέταρτη περίοδο, έδωσε εδώ μια απάντηση ότι θέλουμε να του δώσουμε την μπάλα και ότι we look forward to doing that. Έχουμε δηλαδή την καλή διάθεση να το κάνουμε, ανυπομονούμε να το κάνουμε σε αυτό πέρα το δεύτερο παιχνίδι. Έκανε και κάποιες δηλώσεις ο Μάθιους, λέει ότι προσπάθησε ο Μάθιους να μας πείσει ότι το Ορλάντο έκανε κάποια πολύ καλή εμφάνιση και ότι αξίζει συγχαρητήρια το Ορλάντο. Εγώ δυστυχώς δεν είδα κάποια πάρα πολύ καλή εμφάνιση από το Ορλάντο. Εγώ είδα μια πολύ άσχημη εμφάνιση από εμάς. Αν είχε κάνει ταυτόχρονα και μια πολύ καλή εμφάνιση το Ορλάντο, θα είχαμε χάσει με 50 πόντους και όχι με 10-12 πόσο ήταν. Να δούμε τι λέει ο Στεφ. Καλά τα λέει. Και ο Στεφ λέει για το ότι πρέπει να βάλουμε τα ελεύθερα τρίποντα, κυρίως ο μίσουτερ της πενταράς μας, ο Ρίκος, και ότι έκανε κάποια παιχνίδια ο Χίλ, ο οποίος μας ξελάσπωσε, κάλυψε κενά σε κάποια παιχνίδια, αλλά δυστυχώς είναι deformé. Δυστυχώς δεν είναι μόνο Χίλ deformé, δυστυχώς όλη η ομάδα φαίνεται να είναι deformé. Τέλος, ο Νικόλας εδώ και ο Κόνατος μιλάνε για τους Heat. Ο Κόνατος δεν θεωρεί ότι δεν δέχεται ότι η Heat είναι η ομάδα να μας αποκλείσει. Ο Νικόλας ελπίζει ότι η Heat θα είναι η ομάδα που θα μας βάλει στο σωστό δρόμο και θα μας ξυπνήσει. Τώρα όλα αυτά είναι βέβαια πριν έτσι αποκλείσουμε τους Orlando Magic. Πριν τους Heat πρέπει να σκεφτούμε τους Orlando Magic. Οι Magic έχουν αισιοδοξία, έχουν κερδίσει ήδη ένα παιχνίδι. Ο Μάθιος λέει ότι κοίταξε η ομάδα. Film ξέρει τι πρέπει να κάνει και θα είναι, λέει, έτοιμη. We will be ready. Να κρατήσουμε αυτήν εδώ πέρα τη δήλωση για το match το οποίο θα δούμε σε λίγες ώρες. Μακάρι να είμαστε έτοιμοι. Μακάρι να κάνουμε μια καλή εμφάνιση. Ας κάνουμε μια καλή εμφάνιση και ας χάσουμε. Ας κάνουν οι Orlando Magic μια έτσι εξωφρενικά έτσι πάρα πολύ καλή εμφάνιση και να μας κερδίσουν. Αλλά να κάνουμε εμείς μια καλύτερη εμφάνιση. Μέχρι το επόμενο επεισόδιο. Φοβούνται τον ελεφάντα.